Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας χαιρετίζει θερμά, αγωνιστικά, τους εργάτες της ΛΑΡΚΟ και τους χιλιάδες διαδηλωτές που διαδηλώνουν από το πρωί έξω από τη Βουλή. Τους φύγουμε το χέρι, όπως φύγουμε το χέρι και στους εργάτες της ΛΑΡΚΟ που είναι ακόμα στα θεωρία της Βουλής. Και τους λέμε ότι το ΚΚΕ θα είναι όπως ήταν όλα αυτά τα χρόνια, μαζί τους, μέχρι τη νίκη, μέχρι να καπνίσει η τσιμινιέρα. Και εσείς, θλιβεροί υπουργοί της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, όλοι οι υπουργοί, με επικεφαλής τον Πρωθυπουργό, κάθεστε στο σκαμνί του κατηγορούμενου, γιατί επιχειρείτε να ολοκληρώσετε το αποτρόπαιο έγκλημα που διαπράττει η κυβέρνησή σας με τη νέα κατάπτυστη τροπολογία κατά των εκατοντάδων εργατών της ΛΑΡΚΟ και των οικογενειών τους, του λαού της στερεάς Ελλάδας και των άλλων περιοχών, του συνόλου της εργατικής τάξης της χώρας μας. Αυτό το έγκλημα καταδικάζει ο λαός σήμερα με την απεργία της τάσης εργασίας, τη διαδήλωση στο Σύνταγμα, τις κινητοποιήσεις σε πολλές πόλεις και ο αγώνας κλιμακώνεται, σας περικυκλώνει και σας καλούμε να αποσύρετε ακόμα και τώρα τη διαλυτική τροπολογία που βάζει μπροστά τον ειδικό διαχειριστή με υπερεξουσίες για λογαριασμό της κυβέρνησής σας. Με στόχο να κλείσει η ΛΑΡΚΟ, να εκποιηθεί η περιουσία της, να πεταχτούν οι εργάτες στο δρόμο, αφήστε τα σάπια και τον εφησυχασμό. Με τη νέα τροπολογία, ο ειδικός διαχειριστής μπορεί να βάλει λουκέτο στη ΛΑΡΚΟ, καθώς, όπως γράφετε εσείς κύριε Υπουργή, σε περίπτωση περιορισμού ή διακοπής λειτουργίας της επιχείρησης δύναται να αποφασίσει την ανάθεση της φύλαξης και τη συντήρηση του ενεργητικού της επιχείρησης, καθώς και τη διενέργεια αρχικών ή επαναληπτικών δημόσιων πλειοδοτικών διαγωνισμών για την εκποίηση, ακούτε, του συνόλου του ενεργητικού συμπεριλαμβανομένης της ίδιας της επιχείρησης ή επ μέρους λειτουργικών συνόλων της. Και η φύλαξη, αλλά και άλλες ευθύνες, ετοιμάζεστε να τα δώσετε στους εργολάβους και να τους χρυσοπληρώσετε. Και αυτό προσπαθείτε να το κρύψετε. Αφήστε τα περιασφάλειας, τις περιασφάλειας ψευδολογίες. Γιατί είναι γνωστό ότι η φύλαξη, η συντήρηση των εγκαταστάσεων υψηλής επικινδυνότητας και η πρόληψη ατυχήματος είναι ταυτισμένη με την παρουσία των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς, με την πείρα του, με τις βάρδιες τους και την εξειδίκευσή τους. Καταπατήσατε ακόμα και το νόμο που ψηφίσατε για την παράδοση της ΛΑΡΚΟ εν λειτουργία, όπως έλεγε, στο νέο επενδυτή. Κάνατε πολλές ατιμίες. Ναι, ατιμίες. Σταματήσατε τη λειτουργία της ΛΑΡΚΟ, απολύσατε τους εργαζόμενους στις 12 του Μάη, στήσατε πλατφόρμα ανεργίας παρά τις κυβερνητικές δεσμεύσεις για εφαρμογή της απόφασης του δικαστηρίου και τη διεξαγωγή διαλόγου με τους εργαζόμενους, όπως δήλωσε και ο Πρωθυπουργός. Φέρατε σκόπιμα την τροπολογία την ημέρα της εκδίκασης των ασφαλιστικών μέτρων για να δημιουργήσετε τετελεσμένα, αλλά δεν σας πέρασε. Και τώρα, ξεδιάντροπα, ο Υφυπουργός Οικονομικών, ο κύριος Δήμας, διαφημίζει τα προγράμματα της ανεργίας
που τα έχουν απορρίψει σύσσωμοι οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ. Έχετε εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ για 4,5 χρόνια σας έχουν χαλάσει τα σχέδια. Δίνουν παλικαρίσια με ενότητα και ανυπέρβλητη αντοχή έναν ηρωικό δίκαιο αγώνα για να λειτουργήσει η επιχείρηση. Να μείνουν στη δουλειά τους οι εργαζόμενοι, στα σπίτια τους, στον τόπο τους. Το δίκιο τους, η εμπιστοσύνη στις δυνάμεις τους και η εργατική λαϊκή αλληλεγγύη είναι τα όπλα τους στην αναμέτρηση με την εγκληματική πολιτική της κυβέρνησης και τις συκοφαντίες σας. Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας είναι περήφανο που στηρίζει ολόψυχα, μαχητικά αυτό τον αγώνα, συνεχίζοντας και τιμώντας την εμπιστοσύνη του λαού στα λαρκοχώρια που καταδίκασαν τη νέα δημοκρατία και ανέδειξαν το ΚΚΕ στις ευρωεκλογές πρώτη δύναμη με πολύ υψηλά ποσοστά. Οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ αγωνίζονται σκληρά και θα νικήσουν γιατί τιμούν τους 80 νεκρούς τους, υπερασπίζονται τη ζωή τους, τη ζωή και το μέλλον των παιδιών τους και παλεύουν για να μην ερημώσουν τα χωριά τους. Αυτό τους δίνει δύναμη και είστε γελασμένοι αν πιστεύετε πως θα καμφθούν. Οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ έχουν καταθέσει τεκμηριωμένες θέσεις και σας λένε με χρήματα που έχει η επιχείρηση στα ταμεία της και όχι από τον κρατικό προϋπολογισμό να διασφαλιστεί η ασφάλεια των εγκαταστάσεων και των κατοίκων της περιοχής με ανανέωση των συμβάσεων εργασίας όλων των εργαζομένων μέχρι τη μεταβίβαση στο νέο ιδιοκτήτη. Συντήρηση, εξυγχρονισμός και επαναλειτουργία της ΛΑΡΚΟ και συνέχιση, έτσι σας λένε, της εργασίας αυτή. Σας λένε καθαρά, ό,τι και να κάνετε, σκεφτείτε το αυτό, ό,τι και να κάνετε, από τη ΛΑΡΚΟ δεν πρόκειται να βγούμε. Η ανάπτυξή σας, κύριοι της κυβέρνησης, η καπιταλιστική ανάπτυξη που έχει κριτήριο το κέρδος, έχει θύμα της το λαό. Και αυτό το ζει με την αβάσταχτη ακρίβεια, με τους άθλιους μισθούς και συντάξεις, με την υποβαθμισμένη, εμπορευματοποιημένη υγεία, παιδεία, πρόνοια. Το παράδειγμα της ΛΑΡΚΟ είναι χαρακτηριστικό. Η μεγαλύτερη μονάδα παραγωγής σιδηρονικελίου στην Ευρώπη, ένα χρυσορυχείο, μονάδα με δικά της κοιτάσματα και δυνατότητα παραγωγής κοβαλτίου και άλλων πολύτιμων πρώτων υλών, απαξιώθηκε σκόπιμα από τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Αριστεράς στη γραμμή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των στοχεύσεών της. Και η κυβέρνηση σήμερα επιχειρεί να της δώσει τη χαριστική βολή. Σας το ξαναλέμε, αυτό το έγκλημα δεν θα περάσει. Οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ θα βγουν νικητές. Θα είμαστε μαζί τους μέχρι να καπνίσει η τσιμινιέρα. Πάρτε πίσω, έστω και αυτή τη στιγμή, την άθλια τροπολογία που καταθέσατε στη Βουλή. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε.